πίστη και αισιοδοξία δεν είναι μόνο χαραγμένα στις σημαίες μας, είναι βαθιά χαραγμένα στις καρδιές μας. Άκης ο Χατζόπουλος για ορισμένα που έχουν σχέση με την νίκη αλλά και την προοπτική. Αυτό που μπορούμε να πούμε είναι η μέρα της μεγάλης νίκης, της ελπίδας και της προοπτικής ξεκινάει από αύριο. Τώρα πρέπει να βοηθήσουμε την πραγματική οικονομία να αντέξει. Τώρα πρέπει να πάρουμε μέτρα υποστήριξης της κοινωνικής συνοχής. Τώρα πρέπει να δώσουμε την προοπτική και την ελπίδα στον ελληνικό λαό. Ξέρουμε που πάμε, αλλά είμαι αισιόδοξος. Υπάρχει ελπίδα, υπάρχει απόφαση, υπάρχει σιγουριά. Όπως και θα ζητήσω αύριο το πρωί από τη νέα κυβέρνηση που θα σχηματιστεί, σκληρή δουλειά για να μπορέσουμε να δώσουμε χειροπιαστή ελπίδα στο λαό μας. Ευχαριστώ πολύ. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει το θράσος να εκβιάζει το λαό πως αν δεν πάρει αυτοδυναμία δεν θα εφαρμόσει το πρόγραμμά του. Εκβιάζει για τα ψίχουλα. Αλήθεια, τα ψίχουλα είναι η ελπίδα που έρχεται. Στις 25 του Γενάρη με την ψήφο του ο λαός μας δείχνει ότι η ελπίδα έρχεται. Είναι διλήμματα που έχουν να κάνουν με το κατά πόσο θέλουμε να πιάσουν τόπο οι θυσίες που γίνανε τα τελευταία χρόνια. Με το πόσο δεν χρειάζεται να ξανακάνουμε τα ίδια λάθη. Και για το πώς οραματιζόμαστε τον τόπο μας ως τόπο ελπίδας, ως τόπο προοπτικής για τα νέα παιδιά. Αλλά τα μέτρα που έχουμε στο πρόγραμμά μας, υποσχόμαστε στον ελληνικό λαό ότι θα τα εφαρμόσουμε. Να είναι σίγουρος ότι ο ελληνικός λαός θα δει πολύ ουσιαστικές αλλαγές, οι οποίες βέβαια θα αργήσουν επειδή είναι ακριβώς το τομέα της παιδείας να φανούν, αλλά δεν θα διαψεύσουμε, αυτό μπορώ να πω τώρα, τις προσδοκίες και τις ελπίδες του ελληνικού. Εμείς στη Νέα Δημοκρατία έχουμε προτάσεις. Ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε. Ξέρουμε ότι πρέπει να παλέψουμε σκληρά. Ξέρουμε ότι ο δρόμος θα είναι ένας δρόμος ανηφορικός, δύσκολος. Ξέρουμε όμως ότι υπάρχει ελπίδα. Εκεί πάνε για κυβέρνηση, εδώ δόθηκε ένα μήνυμα ότι η κυρία Μέρκελ απέτυχε και απέτυχε πολιτικές και υπάρχουν εναλλακτικές, επομένως η ελπίδα θα παραμείνει ζωντανή και θα είναι και πιο ενισχυμένη. Τον ελληνικό λαό που φόβησαν και εξαπάτησαν το 2012, αλλά τώρα έχει και την εμπειρία και τη γνώση και η επιλογή είναι στα δικά του τα χέρια. Θα επιλέξει ξανά το δρόμο που μας οδήγησε στην κοινωνική τραγωδία και στην ταπείνωση ή θα δώσει μια ευκαιρία στην ελπίδα διαλέγοντας το δρόμο της μεγάλης ανατροπής, της μεγάλης αλλαγής. Θέλω να ευχηθώ καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές σε όλους. Σε εσάς τους δημοσιογράφους, τους τεχνικούς και στον ελληνικό λαό. Να είναι σίγουρος ότι ο ελληνικός λαός, ότι η ελπίδα έρχεται.